Γεια σας. Ήρθαμε σε ένα ορεινό λιβάδι. Προσπαθούμε να βρούμε ένα κατάλληλο μέρος για να σκορπίσουμε ό,τι υπολείμματα από τα αγάρικους ουρινάσενς βρήκαμε, και αφού τα καθαρίσαμε, όλα τα υπολείμματα τα οποία έχουν σπόρια θα προσπαθήσουμε να τα σκορπίσουμε σε ένα μέρος κατάλληλο, ώστε να βοηθήσουμε την καρποφορία και μήπως ευδοκιμήσει το είδος και σε κάποια άλλη περιοχή. Στην περιοχή που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή δεν έχω βρει ποτέ το συγκεκριμένο είδος, οπότε θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Τελειώσαμε με τη διασπορά. Ρίξαμε σε ένα σημείο το οποίο δεν θα το χτυπάει πάρα πολύ ο αέρας, τα σποριά μας. Τώρα τα υπόλοιπα θα τα αφήσουμε στη φύση. Και συνεχίζουμε τη διασπορά σποριών με μορχέλες. Έχουμε τις μορχελίτσες μας, τα υπολείμματα και ό,τι σάπια βρήκαμε, γιατί ποτέ δεν ξέρεις.